Εύχομαι σε όλα τα παιδιά του κόσμου να είναι γερά και θέλω να φέρει μια κούκλα. Με λένε Γιούλη, εύχομαι σε όλα τα παιδιά, σε όλον τον κόσμο καλά Χριστούγεννα και καλή χρονιά. Και ο Άγιος Βασίλης θέλω να μου φέρει τη γάτα της Ανελής στη Βασιλοπούλη και στη Χωριατοπούλη. Με λένε Κωνσταντίνα, εύχομαι σε όλα τα παιδιά να έχουν υγεία και θέλω να μου φέρει ο Άγιος Βασίλης στην Πάρη Βασιλοπούλη. Με λένε Κλαπάτη. Εύχομαι σε όλα τα παιδιά καλά Χριστούγεννα και ο Άγιος Βασίλης θέλει να μου φέρει ένα βιβλίο. Με λένε Ηλιάνα, εύχομαι σε όλα τα παιδιά να περάσουν καλά τα Χριστούγεννα και ο Άγιος Βασίλης θέλει να μου φέρει την Μπάρμπι Χωριατοπούλα. Με λένε Μαρία, εύχομαι αυτά τα Χριστούγεννα να είναι τα καλύτερα και ο Άγιος Βασίλης θέλει να μου φέρει μικρόφωνο από Χριστά.